Τρέχω μαζί με την κάμερα, ρε. Το κάνω επαγγελματικά. Πόσο είναι? 25 όλα, πάμε. Yeah! Τόλης Καρατζάς! Α, δεν μπήκε. Εντάξει, εντάξει. Κατ, κατ. Στο μοντάζ. Θωμά, έχεις να πεις κάτι την ομάδα μας? Είμαστε 100 χρόνια μπροστά. Κοντίνος ο Καρατζά. Καρατζάς στο Ζόρο. Ζόρος μαλακία! Θα το κάνω όπως ο Μαυρομάτης, ρε. Αυτούς δεν τους ξέρω όμως. Ζόρος στο rebound. Rebound ο Ζόρος. Ζόρος Καρατζάς. Καρατζάς κρατάει την μπάλα. Καρατζάς. Θα σουτάρει τρίποντο Καρατζάς. Για να δούμε. Παραλίγο και... Μπότσις στον Πάρη. Πάρης για να δούμε, θα καρφώσει. Όχι, αφήνει την μπάλα στα δίχτυα. Τζον. Ω μαλάκα, κάνω και τέτοιο, έτσι τρελό. Άρε, πούσιδες, τραβάμε και εσάς. Μπότσις, κυρίες και κύριοι, Μπότσις στο Καρατζά. Καρατζάς, θα σου δάρει τρίποντο για να δούμε, κυρίες και κύριοι. Τρίποντο, Καρατζάς το χάνει. Ζόρος στο rebound. Ζόρος. Για να δούμε. Ζόρος κρατάει την μπάλα. Ζόρος στο τρίποντο. Δεν πειράζει. Θα μπει. Δικό σας. Γιάννη. Είστε! Διακό. Ρε, τι κάνεις εδώ? Το κλείνουμε. Διακοπή.